Μπαντίτου τρακτορίτου. Κάτι θα λέει, κάτι θα ξέρεις εσύ παραπάνω. Μπουλμπαλτίτο τρακτορίτο. Οκ. Μπουλμπαλτίτο τρακτορίτο. 10% πιθανότητα να το τύχω. Δεν θα είναι καν δύσκολο, παιδιά. Δεν θα είναι καν δύσκολο. Δεν θα χρειαστεί να το ξανακάνουμε, δηλαδή. Αρκεί. Είναι εθιστικό. Όχι! Όχι! Είναι πολύ εθιστικό! Γιατί με βάλατε σε αυτή τη λούπα! Όχι, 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 όχι. Όχι, όχι. Όχι. Γιατί με βάλατε σε αυτή τη λούπα. No. Πω. Παιδιά. Θα χάσω κιλά, να ξέρετε. Δεν θα έχω λεφτά να φάω. Θα φάω όλα τα λεφτά μου εδώ πέρα, να ξέρετε. Και άμα εξηγήσω σε κανένα ότι έχασα όλα μου τα λεφτά στο να αγοράζω στήλια brain rot κουτιά εκεί πέρα, like blocks. Θα με κορυδεύουνε. Τι να πουλήσω. Δεν ξέρω τι να πουλήσω. Αυτά κάνουν fuse. Και αυτό.